15ης Πανεπιστημιάδας ανάμεσα στη Σοβιετική Ένωση. Βλέπετε εδώ τη σύνθεση των Σοβιετικών, οι οποίοι κάνουν προθέρμανση, και τις Ηνωμένες Πολιτείες, του Syracuse και τον Larry Johnson από το Nevada Las Vegas. Το μόνο τους πρόβλημα, που μετριάζει κάπως τον τίτλο του φαβορί που αναμφισβήτητα κατέχουν, είναι η ανομία. Ο Δυτικογερμανός Πέτερ Γκεόργε και ο Καναδός Ντον Κλάιν. Και το παιχνίδι θα αρχίσει με τον τρόπο που βλέπετε, με ένα εντυπωσιακό κάρφωμα στους τους Αμερικανούς. Και το καλάθι του Όγκ. Στο παρόν να γυρίσουμε ξανά στο παιχνίδι, με τον Εϊνίκης να γυρίζει και με αυτό το λίγο περίεργο πίβοτ να κάνει το σκορ 4. Και τώρα 7-6 με τη δεύτερη εύκολη. Η προσπάθεια του Βέτρα που μέσα από πολλούς παίκτες πετυχαίνει το καλάθι και παίρνει και φάουλ από... Και ακόμα ο Ματ Μπάλαρντ με το... Γυρίζουν την μπάλα οι Αμερικανοί. Τελικά το σουτ για 3 πόντους και να το πρώτο τρίποντο για την ομάδα των Ηνωμένων Πολιτειών που μειώνει. Μίγκλινγκ. Μπραντάουσκης πλησιάζει το καλάθι. Από κοντά ο Βισόφσκας 14-12. Σουτ 3 πόντων από τον Μπραντάουσκης που βρίσκει το στόχο. Καλή σουτέρ επικίνδυνα. Το πρώτο φάουλ του Μέλνικ που μπήκε πριν από λίγο στο παιχνίδι. Της ηλικίας του ήδη από τώρα κοιτάζουν να τον πείσουν να φύγει από το σχολείο. Το καλάθι του Λουκμίνας κάνει το σκορ 26-10. Σμιθ, σουτ 3 πόντων 26-21. Μειώνουν οι Αμερικανοί μέσα στην ομάδα τον Τόνι Τζόουνς και τον Σέφλερ. 23-26 και είναι 21 ετών. Να ο Τζόνσον εδώ που θα νικήσει τον Μέλνικ. Της Κούβας 136, όσο και τον ημιτελικό πάλι εναντίον του Καναδά. 88-71. Το κάρφωμα με το αριστερό από τον Στιβ Τόμψον που βρέθηκε μόνος του. Και ξανά η πάση. Το δίχως άλλο, ο οποίος όμως θα κάνει λάθος και πάλι. Και είδατε στον Όγκμον με πόση δύναμη μπήκε μέσα στη ρακέτα. Ο καημένος ο Μέλνικ σηκώθηκε εκεί νομίζοντας ότι θα μπορέσει να τον ανακόσει. Πού να περιμένει, θα ξεκινήσει από τόσο μακριά να καρφώσει. Και κοιτάξτε ξανά το φοβερό κάρφωμα του Στέισι Όγκμον. Και ξανά από το μπάσιμο και το κόψιμο από τον Όγκμον. Η μπάλα ξανά για τους Σοβιετικούς, οι οποίοι κλείνει. Το μπάσιμο του Μουρζίν, το λέει άστοχο, αλλά ο Εϊνίκης θα κάνει το πόσους που έμοιαζε πιο πολύ με σέντρα. Τόμψον. Όγκμον από την κορφή της ρακέτας και 36-33 για τους Αμερικανούς. 4 λεπτά και 6. Ο Μπραντάουσκης θα στηθεί και βέβαια το φάουλ είναι πάνω στην προσπάθεια για αυτό. Νομίζω ότι έπρεπε να δώσει καλά. Δεν ξέρω αν είναι στην Αμερική πρόβλημα για τους Σοβιετικούς. Ο Λάρι Τζόνσον από κοντά θα φέρει ξανά τη διαφορά στους 5 πόντους. 42-30. Μπορεί να σκοράρει με άνεση. Και βέβαια οι Σόουνς. Οι Σοβιετικοί κλείνουν την άμυνά τους κοντά στο καλάθι και δέχονται το τρίποντο. 50-40, 10 πόντους η διαφορά από τον... Αυτή τη φορά το σουτ 3 πόντων του Jones ήταν άστοχο, αλλά ο Ντέιλ Ντέιβις θα πάρει αυτό το εντυπωσιακό rebound και εύκολα. Τώρα χαμηλώνει το σχήμα των Σοβιετικών. Πάρα πολύ μεγάλες και υπήρξε μεγάλη ταλαιπωρία και επικοινωνίες και στο παιχνίδι. Από τον Τόμψον. Ο Μέλνικ εδώ κάνει περίεργα πράγματα, τελικά καταφέρνει να σκοράρει 57-44. Βισότσκας, νέο κλέψιμο από τον Τζόνσον και το κάρφωμα είναι βέβαιο και μάλιστα πολύ εντυπωσιακό. Νάτος εδώ ο Τζόνσον και κοιτάζει γύρω του, βλέπετε δεν υπάρχει κανείς να τον ενοχλεί. Και με το του Αμερικανοί βλέπουν πια μπροστά του στο μετάλλιο. Ο Λουκμίνας θα μειώσει αυτός λίγο τη διαφορά. Ξανά υπάρχει προσπάθεια για κάρφωμα στο δεξί χέρι. Ο Βισότσκας ήταν που έπεσε, παίρνει ο Λουκμίνας, ο οποίος θα βγει μπροστά, θα προλάβει να σουτάρει για 3 πόντους. Τελικό σκορ Ηνωμένες Πολιτείες 88, Σοβιετική Ένωση με το τρίποντο του Λουκμίνα 80. Οι Αμερικανοί πανηγυρίζουν. Οι Σοβιετικοί λίγο θέλουν να πανηγυρίσουν και αυτοί για τη μικρή τους ήττα. Πρέπει να πανηγυρίσουν και αυτοί, γιατί πραγματικά ήταν μια ανανεωμένη, πολύ νεαρά εθνική ομάδα, η οποία έπαιξε σε μια πολύ ισχυρή αμερικάνικη ομάδα, η οποία παρά το γεγονός ότι